Σήμερα η ομιλία που θα κάνουμε θα έχει να κάνει με τον Αριστοτέλη και τα οικονομικά του Αριστοτέλη, ώστε να δούμε εάν εκείνες οι θεωρίες του Αριστοτέλη περί οικονομικής επιστήμης, χρηματιστηριακής όπως την έλεγε, για την ακρίβεια, έχουν εφαρμογή σήμερα ή αν θα μπορούσαν να εφαρμοστούν σήμερα και αν εφαρμοζόμενοι σήμερα θα μπορούσαν να ήταν καλύτερα τα πράγματα. Θα το δούμε αυτό. Ενημερώνω ότι αύριο στον Προμηθέα Πυρφόρο, στον Εύδηλο, σε κάποιο στέχη που έχει εκεί ο Προμηθέας Πυρφόρος, θα κάνω ομιλία για την προπαγάνδα, κατά πόσο ήταν γνωστή στους Έλληνες η προπαγάνδα, γιατί η λέξη προπαγάνδα δεν είναι ελληνική, προπαγαντισμός είναι το λατινικό. Η ελληνική λέξη που χρησιμοποιούσαν οι πρόγονοι για την προπαγάνδα ήταν πρώτερος ρητορικός λόγος. Δηλαδή δίνανε μια έμφαση στο ρητορικό λόγο, περισσότερο από αυτή που είχε την καθεαυτή έμφαση ο ρητορικός λόγος, και την ονομάζανε πρώτερο ρητορικό λόγο. Τη γνώριζαν. Για την προπαγάνδα θα μιλήσουμε αύριο και βεβαίως μπορείτε και εκεί να έρθετε όσοι θέλετε και μπορείτε. Να περάσουμε τώρα στα οικονομικά του Αριστοτέλη. Καταρχήν και ο Ησίωδος είχε γνώση της οικονομικής επιστήμης, πολύ πριν από τον Αριστοτέλη, αλλά ο Αριστοτέλης ήταν εκείνος που έβαλε τα πράγματα σε μια τάξη και μια σειρά, τα εμπλούτησε και είπε πολλά περισσότερα. Για τον Αριστοτέλη η οικονομική θεωρία, η χρηματιστηριακή όπως την έλεγε, πρέπει να σκοπεύει στην ευδαιμονία των πολιτών και του κράτους. Η ευδαιμονία αυτή για να επιτευχθεί, για τον Αριστοτέλη πάντα, έχει να κάνει με μακροοικονομία, που σήμερα είναι όρος αποδεκτός στο Πανεπιστήμιο, μιλάνε για μακροοικονομία και για μικροοικονομία. Σήμερα όταν μιλάμε για μικροοικονομία, εννοούμε την οικονομία μιας επιχείρησης ή ενός οίκου στο πλαίσιο μιας διάρκειας βραχυπρόθεσμης, δηλαδή 2 έως 5 έτη. Η μακροοικονομία αφορά την πολιτική, την οικονομική που ασκεί το κράτος για το λαό με βάθος χρόνου το οποίο ξεπερνάει τα 10 έτη. Έχουμε λοιπόν μικροοικονομία και μακροοικονομία, όροι οι οποίοι ήταν γνωστοί στον Αριστοτέλη. Λέει λοιπόν ο Αριστοτέλης ότι τόσο η μικροοικονομία όσο και η μακροοικονομία πρέπει να στοχεύουν στην ευδαιμονία πολιτών και κράτους, κράτους και πολιτών. Και για να επιτευχθεί αυτό θα πρέπει να δίνουν σημασία πρωτίστως, λέει ο Αριστοτέλης, πρωτίστως στον πρωτογενή τομέα παραγωγής. Κάτι το οποίο έχουν καταστρέψει συνήθως. θα λέγαμε ότι και όχι μόνο τώρα πνέει τα τελευταία. Αυτό έχει αρχίσει, θα λέγαμε, από τη δεκαετία περίπου του 60, έτσι, με τη μετοίκηση, παλινόστηση κλπ. Των αγροτών στις μεγαλοπόλεις, να γίνουν όλοι του τριτογενή τομέα παραγωγής ή του δευτερογενή τομέα παραγωγής, που είναι η βιομηχανία, η βιοτεχνία κλπ. Ο Αριστοτέλης όμως λέει ότι το πιο σημαντικό έσοδο είναι αυτό, μερικά πράγματα θα σας τα διαβάζω όπως τα λέει. Το πιο σημαντικό έσοδο είναι αυτό που προέρχεται από την καλλιέργεια της γης και την επεξεργασία των παραγωγών της. Στην οικονομία της πόλης, η κυριότερη πηγή εσόδων είναι τα εγχώρια προϊόντα. Έπειτα έρχονται οι εμπορικές συναλλαγές και οι εργασιακές σχέσεις και τέλος οι κάθε είδους καθημερινές συναλλαγές. Όταν μιλάει για εγχώρια προϊόντα, γιατί δίνει έμφαση στα εγχώρια προϊόντα? Γιατί όπως μας το μεταφράζει στη συνέχεια, πρέπει να εκμεταλλευόμαστε το συγκριτικό μας πλεονέκτημα. Γιατί κάθε χώρα, και στην προκειμένη περίπτωση η δική μας, έχει συγκριτικό πλεονέκτημα σε κάποια προϊόντα. Ποια είναι αυτά? Λάδι, ελιά, τι άλλο, τυροκομικά θα λέγαμε. Εσπεριδοειδή, τα τυροκομικά. Δεν υπάρχει χώρα που να έχει τα δικά μας στοιχεία. Έχουν άλλα δικά τους, ναι.
την ποικιλία και την γευστικότητα των δικών μας γαλακτοκομικών δεν τα έχει άλλη χώρα. Έτσι. Είναι τα σημερινά δεδομένα. Λοιπόν, ο πρωτογενής τομέας παραγωγής έχει εγχώρια προϊόντα τα οποία θα πρέπει να τα εκμεταλλεύεται η πολιτεία ως προς το συγκριτικό τους πλεονέκτημα, που σημαίνει ότι να τα εμπορεύεται, μετά λέει είναι το εμπόριο, πρώτα είναι η εγχώρια παραγωγή, η καρποφορία, η εγχώρια κατανάλωση και το περίσσευμα να εμπορεύεται. Βεβαίως. Βεβαίως. Όχι να δίνει, τι γίνεται σήμερα. Σήμερα δίνει το πλούτο της εγχώριας παραγωγής και εισάγει προϊόντα δεύτερης ποιότητας, τρίτης ποιότητας και τα προσφέρει σε αυτούς οι οποίοι έχουν καλλιεργήσει και έχουν παράξει τα προϊόντα του συγκριτικού πλεονεκτήματος, τα οποία δίδονται σε άλλες χώρες, ευρωπαϊκές κυρίως. Από εκεί και τώρα δεν χρειάζεται να σας πω εγώ τι έχει γίνει με τη γεωργία και τι. Τα ξέρετε αυτά, δεν χρειάζεται να τα πούμε. Τα οποία έρχονται σε πλήρη αντίθεση με αυτά που λέει ο Αριστοτέλης. Στην ιδιωτική οικονομία, λέει, η κύρια πηγή εσόδων είναι η γη. Δεύτερη πηγή εσόδων είναι ο δευτερογενής τομέας παραγωγής που λέμε σήμερα. Τι εννοούμε δευτερογενή τομέα παραγωγής? Βιοτεχνίες, εργαστήρια, εργοστάσια και ό,τι έχει να κάνει με τα προϊόντα του πρωτογενή τομέα παραγωγής, τα οποία ο δευτερογενής τομέας παραγωγής τα παίρνει και τα επεξεργάζεται. Παίρνει ξυλία, φτιάχνει έπιπλο. Μεταποίηση. Ναι, αυτός είναι ο δευτερογενής τομέας παραγωγής. Και στο δευτερογενή τομέα παραγωγής είμαστε. Σας θυμίζω ότι στο δευτερογενή τομέα παραγωγής, πριν από την είσοδό μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι την ΕΟΚ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή πριν το 82, πριν το 92 δεν ήταν που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι ΕΟΚ, Ευρωπαϊκή Ένωση. Με το ΣΥΜΙΚΙ δεν είχαμε μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στο οικονομικό κομμάτι. Στο οικονομικό, ναι. Γιατί πριν είχαν μπει η συνθήκη και γίνει την καραμαλία. Ναι. Ήταν το 2001. Όχι ευρώ, όχι στο ευρώ. Όχι στο ευρώ. Ευρωπαϊκή Ένωση, ελεύθερη ανταλλαγή προϊόντων και ελεύθερη ανταλλαγή εργαζομένων. Αυτό έγινε επί συνήθι, Ευρωπαϊκή Ένωση. Μετά ήταν το ευρώ. Πρώτα ήταν ΕΟΚ, μετά Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωραία. Λοιπόν, μέχρι πριν μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σας θυμίζω στο δευτερογενή τομέα παραγωγής, εκτός ότι βγάζαμε μέχρι και σπίρτα, δεν υπάρχει ελληνικό σπίρτο, εκτός ότι βγάζαμε μέχρι και σπίρτα, εκτός ότι τα υφάσματά μας ήταν καλύτερα από τα εγγλέζικα πενιέ, όπως λέγονται, τα πλέον δηλαδή πολυτελή εγγλέζικα στα κουστούμια, τα πενιέ. Είναι αυτά τα οποία χωρίς να έχουν μέσα πλαστική ίνη καθόλου, είναι ατσαλάκωτα. Γι' αυτό και λέγονται πενιέ. Τα δικά μας υφάσματα, θυμάμαι εγώ τώρα στην Αιώλου, που ήταν εμπόριο υφασμάτων, το οποίο το παίρνεις και πήγαινε στο ράφι και στο έκανε κουστούμι. Έτσι. Δεν υπάρχουν τίποτα, έχουν κλείσει αυτά. Δεν υπάρχει να αγοράσεις υφάσμα. Τα υφάσματά μας ήταν τα καλύτερα. Και εδώ στη Θεσσαλονίκη, κάτω στο κέντρο, είχε πολλά μαγαζιά, τα οποία έχουν κλείσει. Και υπάρχουν βιοτεχνίες, η φαντουργία που κάνανε. Όπως έχει πεθάνει και το επάγγελμα του ράφτη. Έτσι, γιατί ο ράφτης πλέον του πας ύφασμα σου κάνει παντελόνι, σακάκι, ξέρω εγώ, φόρεμα, οτιδήποτε. Λοιπόν, τα δικά μας λέω υφάσματα ήταν τα καλύτερα, τα δε δικά μας υποδήματα, τα καλούπια, ήταν πρώτα τα δικά μας και μετά τα ιταλικά. Βαρβαρούλιδες, Γερμανοί, Εγγλέζοι, αλλά και ομογενείς ερχόντουσαν στην Ελλάδα διακοπές και φεύγανε με 3-4 ζευγάρια παπούτσια ελληνικά. Δεν υπάρχει ελληνική. Μπορεί να βρεις στην οδό Αθηνάς, έχω βρει στην οδό Αθηνάς, σε κάτι πόγια, ελληνικό παπούτσι ξεχασμένο και μάλιστα του λέω αυτό το θέλω. Μου λέει, το
Το ένα είναι 43 και το άλλο είναι 44. Υπάρχει τίποτα. Πρέπει να υπάρχει μια εταιρεία, νομίζω ακόμα ελληνική. Αν δεν κάνω λάθος, η Boxer νομίζω πρέπει να βγάζουν ακόμα. Ναι. Η Boxer βγάζει. Ναι, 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 είναι ελληνική και βγάζει. Ο Φιδάς είναι. Ποιος? Φιδάς ΑΕ. Φιδάς είναι, ναι. Σωστά. Όμως, πρόσεξε, όχι ελληνικό καλούπι. Κατασκευάζει ελληνικά παπούτσια, αλλά όχι ελληνικό καλούπι. Ελληνικό καλούπι σημαίνει το ελληνικό σχέδιο. Το ελληνικό σχέδιο ήταν λεπτό, το τακουνάκι μικρό, χαμηλό. Βγάζει boxer, αλλά βγάζει στα καλούπια και τα σχέδια τα ευρωπαϊκά. Χοντροπάπουτσα δηλαδή. Είναι θέμα επιλογής του καθενός. Αν όλοι εμείς θέλουμε εκείνο το καλούπι το ευρωπαϊκό και δεν προτιμούμε το ελληνικό, τι θα κάνει ο παραγωγός? Ναι. Αυτό όμως πότε έγινε? Η στροφή αυτή πότε έγινε? Όταν Με το λαλάκι. Με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Που διαφήμιζε τα εισαγόμενα, δάσκαλε. Όταν με την Ευρωπαϊκή Ένωση απαγορεύτηκε σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να διαφημίζει κάθε μία τα δικά της. Διότι αν διαφημίζεται η κάθε μία τα δικά της, εμείς κάναμε τότε τη διαφήμιση, δεν ήταν διαφήμιση, ήταν προπαγάνδα, άλλο διαφήμιση, άλλο προπαγάνδα. Το προτιμάτε τα ελληνικά. Με το δάχτυλο, να θυμάστε έτσι και τη σημεούλα εδώ. Αυτό ήταν προπαγάνδα του Υπουργείου Εμπορίου. Η προπαγάνδα δεν είναι πάντα αρνητική. Η προπαγάνδα μπορεί να κάνει και για θετικούς, για ωφέλιμους σκοπούς. Όταν λες η Μακεδονία είναι ελληνική και το κάνεις προπαγάνδα, όχι ένα πανό 1,5 χρόνο 1994-1995, θυμάμαι Μητσοτάκης πρωθυπουργός, το οποίο πανό βεβαίως κυκλοφόρησε στους δρόμους, χτυπήσανε οι εταιρείες οι ελληνικές σφραγίδα, η Μακεδονία είναι ελληνική, με το 16κτηνο ναι, με το 16κτηνο ιερατικό αστέρι, το χτυπήσανε, γράφανε παντού, σε τετράδια μπήκε στα σχολεία από πίσω η Μακεδονία είναι ελληνική, αλλά διήρκησε 1,5 χρόνο. Δεν γίνεται έτσι. Η προπαγάνδα θέλει μίνιμουμ 10 για να αρχίσει να περνάει. Γιατί αυτή την περίπτωση θέλω να σας πω ότι με την απαγόρευση της διαφήμισης των ελληνικών προϊόντων με το που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο καταναλωτής, όπως είπες, ο καταναλωτής από εκεί και έπειτα δεν έβρισκε καλούπι ελληνικό. Και άρχισαν να σχεδιάζονται τα ξενόφερτα καλούπια. Δεν μιλάω για σχέδιο και για κατασκευή ξένη, μιλάω για καλούπι ξένο. Το σχέδιο δηλαδή, μόνο. Η κατασκευή ελληνική. Αφού πέρασε όμως η προπαγάνδα ότι τα ξένα είναι καλύτερα. Αυτό δεν υπήρξε τέτοια προπαγάνδα, υπήρξε μίμηση. Προπαγάνδα τα ξένα είναι καλύτερα, προπαγάνδα με την έννοια του μηνύματος δεν υπήρξε. Αλλά απαγορεύτηκε να διαφημίζει τα δικά σου προϊόντα, αφού απαγορεύτηκε να διαφημίζει τα δικά σου προϊόντα και άρχισε η ξενομανία και η μιμητικότητα των άλλων προϊόντων, έβγαλε. Βγάζει την boxer, σχεδιάζει την boxer, γιατί αν η boxer σχεδιάζει ελληνικό καλούπι. Καταρχήν, έχετε δει παπούτσι με σόλα πλέον? Δεν υπάρχει παπούτσι με σόλα. Τα παπούτσια έχουν όλα λάστιχα και μάλιστα δίπατα και τρύπατα. Στην καλύτερη περίπτωση να έχει μόνο μια φέτα. Αυτό δεν είναι ελληνικό σχέδιο, είναι αμερικάνικο. Έτσι, αυτό το συγκεκριμένο που θα έλεγε ο φίλος. Λοιπόν, ή και αυτό δεν έχει σόλα, λάστιχα. Με σόλα βρίσκεις σπάνια όταν κάνεις γάμο. Κινείς γαμπρός. Λοιπόν, σας θυμίζω ότι είχαμε επίσης την Πυρκάλ, βγάζαμε μέχρι πυρομαχικά. Δεν είχαμε και το βιομηχανία. Λοιπόν, όλα αυτά έτσι πάνε για όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απαγορεύτηκε να διαφημίζουν τα δικά τους προϊόντα. Οπότε ο δευτερογενής τομέας παραγωγής, ο ελληνικός δευτερογενής τομέας παραγωγής, πήρε την κατήγορηση. Διέκρινε τα οικονομικά συστήματα ο Αριστοτέλης σε 3 ειδών. Προσέξτε, είναι πολύ σημαντικό. Που είσαι αδελφέ ενώπιας. Που είσαι. Θαυμαστέ. Διέκρινε τα οικονομικά συστήματα, λέω, σε 3. Προσέξτε, είναι σημαντικό. Την κοινοκτημοσύνη. Οι πολίτες τα έχουν όλα από κοινού. Κατά τον Αριστοτέλη, αυτό είναι αρνητική κοινωνικο-οικονομική κατάσταση, έλλειψη ενδιαφέροντος για δημιουργία, κακή διαχείριση των κοινόχρηστων πόρων χρήσης.
για την Αριστοτέλη, κοινοκτημοσύνη, σε βγάζει εντελώς από την επιθυμία να δημιουργήσεις κάτι δικό σου, να το θαυμάσεις δημιουργώντας το και να το εξελίξεις. Σε καθιστά δηλαδή Αλβανία. Αν θέλετε να μιλήσουμε για κοινοκτημοσύνη, 100% θα μιλήσουμε για Αλβανία, όχι τώρα, καθεστώς Εβερχότζα. Δεν υπήρχε κανένα ενδιαφέρον για τον πολλώντα να πουλήσει ή να μην πουλήσει. Η δε βιτρίνα του ήταν μέσα στη σκόνη, τα δε προϊόντα του ήταν 3-4 σκορπισμένα γύρω-γύρω. Δεν έχει ενδιαφέρον δηλαδή, έτσι. Αυτή τη στιγμή δεν έχει κίνητρο, ναι. Δεν έχει κίνητρο, δεν έχει ενδιαφέρον, σωστά. Για τον Αριστοτέλη είναι παντελώς αρνητικό αυτό το οικονομικό σύστημα. Δεύτερο σύστημα κατά Αριστοτέλη, η ιδιωτική οικονομία, όπου οι πολίτες, λέει, δεν έχουν τίποτα κοινό και θεωρεί ότι είναι το ίδιο κακό. Λέει, αυτό οδηγεί στον τοκισμό και τη δυσανάλογη των παρεχόμενων υπηρεσιών μισθαρμία. Όταν δεν υπάρχει τίποτα κοινό, δεν υπάρχει δηλαδή κοινής ωφελίας παροχή υπηρεσιών, δεν υπάρχει κοινής ωφελίας έργο, ο καθένας για την πάρτη του. Από εκεί έπειτα, αυτό, χωρίς κανέναν έλεγχο, εντελώς ανεξέλεκτα, αυτό είναι αυτό που θα λέγαμε ο άκρατος καπιταλισμός. Έτσι, δηλαδή, από τη μία έχεις Μάρξ και κομμουνιστικο-αριστερή ιδεολογία με κοινοκτημοσύνη και όλοι θα έχετε τα ίδια και δεν είναι οι ανάγκες πολλαπλασιάσιμες. Εάν έχει το σοσιαλιστικό οικονομικό σύστημα, εάν έχει αποτύχει γιατί σου περνάει τη ρίση του Μάρξ. Έκαστος επί τη βάση των αναγκών του. Δεν είναι έτσι. Οι ανάγκες είναι πολλαπλασιάσιμες. Όταν λες έκαστος επί τη βάση των αναγκών του, εννοείς πώς είσαστε στην οικογένεια, 4. Ωραία. 4, 70 τετραγωνικά σας είναι αρκετά. Μα εγώ θέλω να δουλέψω να έχω 100. 70. Πόσο Αλβανία, επί Εβερχότζα. Πόσοι είστε στην οικογένεια, τόσοι. Με κουπόνια, αυτοκρατοροπολείο, τόσο χρειάζεται. Και αν έρθει συγκινήσου από άλλη πόλη, τη Σκόδρα, ας πούμε, στα Τύρανα, θα το δηλώσεις και θα πας πίσω του. Στην Αλβανία, όταν η Αλβανία δημοκρατικοποιήθηκε εντός εισαγωγικών, μετά το καθεστώς του Εβερχότζα, έβλεπα, έχω ξαδέρφια από μικρότητες εκεί και ή και θα μένω ο παππούς μου και πήγαινα. Και έβλεπα ένα μικρό, ας πούμε, χασάπικο, το οποίο είχε μια ταμπέλα δυσανάλογη του μεγέθους του χασάπικου. Και έλεγα το ξάδερφο που ήξερε αλβανικά, εγώ δεν ήξερα και δεν με ενδιαφέρει να μάθω. Του έλεγα τι λέει εκεί πέρα, λέει εκεί, με μεγάλα γράμματα. Με πολύ μεγάλη ταμπέλα δυσανάλογη του μαγαζιού. Λέει μύρς, που σημαίνει κρέας. Δηλαδή να φάτε κρέας. Έχει κρέας εδώ. Έτσι. Αυτό λοιπόν για τον Αριστοτέλη και όπως έδειξε και η πορεία της ζωής, έκαστος επί τη βάση των αναγκών του, είναι καταπιεστικός στον άνθρωπο. Ο άνθρωπος έχει πολλαπλασιαζόμενες ανάγκες. Θέλω να πάρω ένα αυτοκίνητο. Είναι το πρώτο σου αυτοκίνητο. Πόσο χρονομείς, 25 χρόνια, πάρεις ένα μεταχειρισμένο μικρό αυτοκίνητάκι να μάθεις. Έτσι. Λάθος το να πας κατευθείαν σε μία Mercedes γιατί την έκανε δώρο ο παππούς. Είναι ο πατέρας. Είναι το αντίθετο που λέγαμε πριν. Σταδιακά. Μετά όμως το πολλαπλασιαστό των αναγκών σου, καθώς μεγαλώνεις και καθώς ικανοποιείς την ανάγκη σου με αυτό, θες κάτι καλύτερο. Αυτό είναι ανθρώπινο. Και μετά κάτι καλύτερο. Και μετά κάτι καλύτερο. Και όταν φτάσεις στα 60 και έχεις Mercedes, αλλά έχεις περάσει από το μεταχειρισμένο, είσαι σωστός. Και καλά κάνεις και έχεις. Όταν είσαι 20 και έχεις Mercedes, είσαι στην άλλη περίπτωση που λέγαμε λίγο πριν. Η οποία βασίζεται πού? Έκαστος επί την ελευθερία βούλησή του. Λέει ο Άνταμ Σμιθ, ο Ρικάρντο, οικονομολόγοι, αυτοί που βεβαίως έχουν αντιγράψει τους Έλληνες και τα έχουν πάρει από τον Αριστοτέλη αυτά. Έκαστος επί την ελευθερία βούλησή του, τι σημαίνει? Ο καθένας να κάνει τι θέλει. Είμαστε τώρα στην άλλη περίπτωση που λέει ο Αριστοτέλης. Το ίδιο αρνητικό. Οδηγεί στον τοκισμό και στη δυσανάλογη των παρεχόμενων υπηρεσιών. Αποσκοπεί στο μέγιστο κέρδος και στον άκρατο πλουτισμό, ονομάζεται καπηλικό σύστημα. Λέει ο Αριστοτέλης, ρε, και πήρατε τη λέξη καπιταλισμός και καπιταλίσμους. Καπηλικό.
καπηλικό σύστημα χρηματιστικής και οδηγεί, λέει, στην εκτός οριακή χρησιμότητα αγαθών, και εδώ θέλω πάρα πολύ την προσοχή σας, γιατί εδώ μας λέει κάτι ο Αριστοτέλης, το οποίο έτσι και το λάβουμε υπόψη μας. Έτσι και το λάβουμε υπόψη μας. Θα γίνουμε για τον εαυτό μας οι ωφελημότεροι καταναλωτές. Οριακή χρησιμότητα αγαθού, λέει ο Αριστοτέλης. Κοιτάξτε τι είναι η οριακή χρησιμότητα αγαθού, που δεν έχει καμία σχέση με το πόσα λεφτά έχει ο καθένας. Έχει σχέση με το αγαθό και πού τελειώνει η χρησιμότητά του. Δηλαδή, θα σας φέρω παράδειγμα και θα γίνω σαφής. Ένα πουκάμισο, το οποίο έχει, ας πούμε, παράδειγμα λέω, έχει 20 ευρώ. Ένα πουκάμισο, το οποίο έχει 20 ευρώ. Αυτό σου δίνει μία χρησιμότητα, η οποία είναι, ας πούμε, 1,2. Η οριακή χρησιμότητα είναι στο 3. Σας το λέω και με μαθηματικούς όρους για να το καταλάβουμε. Ένα πουκάμισο 30 λοιπόν ευρώ, με τα σημερινά δεδομένα, σου δίνει μια χρησιμότητα 1,2. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το ήθελες βαβακερό. Εντάξει, είναι βαβακερό. Το ήθελες σε εκείνο το χρώμα. Γιατί στο σύστημα το άλλο έκαστο σε τη βάση των ανθρώπων δεν έχει θέλω χρώμα, θέλω βαβακερό, θέλω μάλινο, θέλω να είναι ανάμεικτο, ξέρω εγώ. Αυτά υπάρχουν. Έχει τέτοια. Έχει ένα πουκάμισο, αυτό είναι. Λοιπόν, ωραία, το ήθελες στο τάδε χρώμα, το βρήκες. Το ήθελες βαβακερό, το βρήκες. Ναι. Έχει όμως και λίγο μέσα, πολυεστέρα. Που σημαίνει ότι κοίτα, θα υδρώνεις λίγο περισσότερο από όσο πρέπει. Έτσι. Έχει πολυεστέρα, δεν είναι 100% βαβακερό. Ναι. Εν τη αυτή περιπτώσει σου δίνει μια χρησιμότητα 1,2. Μάλιστα. Ένα όμως πουκάμισο 40 ευρώ σου δίνει μια χρησιμότητα η οποία είναι 2,5. Σου δίνει άλλο 1,5. Δηλαδή, είναι και βαβακερό, είναι και στο χρώμα. Δεν έχει πολυεστέρα. Μπορεί να φορεθεί και ως καθημερινό, μπορεί να φορεθεί και σε μια καλύτερη έτσι, μια εκδήλωση πιο έτσι, επίσημη, εορταστική, άρα σου δίνει κάποιες περισσότερες χρησιμότητες και πάει στο 2,5. Κάπου στο 3 με 60 ευρώ έχει τελειώσει η οριακή χρησιμότητα του πουκάμισου. Αν εσύ θες να πάρεις πουκάμισο 150, και μπορείς να πάρεις πουκάμισο, είσαι εκτός οριακής χρησιμότητας και δεν έχει σημασία πόσα λεφτά έχεις. Η οριακή χρησιμότητα δεν λέει, κάτσε δεν έχω λεφτά. Αυτό που για σένα κάνει 100 ευρώ δεν είναι τίποτα. Για μένα όμως δεν μπορώ καθόλου. Εγώ δεν πάω έτσι. Η οικονομία δεν μετράει την οριακή χρησιμότητα με το πόσα λεφτά έχει ο καθένας. Η μετράει με το πόσο ξέρεις πού τελειώνει η οριακή χρησιμότητα. Θα σας πω και ένα δεύτερο παράδειγμα. Σημερινό για να το καταλάβουμε. Ένα ρολόι. Οικονομία και καταναλωτής συζητούν. Και λέει ο καταναλωτής. Θέλω ένα ρολόι να βλέπω την ώρα. Πήγαινε. Υπάρχουν ρολόγια, λέει ξανά, 7 ευρώ, 5 ευρώ. Δεν είπαμε να πάρω ρολόι 5 ευρώ, 7 ευρώ. Θέλω να είναι αξιόπιστο και έγκυρο. Δηλαδή, αξιόπιστο σημαίνει αν πηγαίνει 2 λεπτά μπροστά, πηγαίνει πάντα 2 λεπτά μπροστά. Είναι αξιόπιστο. Θέλω λέει, να είναι αξιόπιστο, θέλω να είναι και έγκυρο. Έγκυρο δηλαδή να είναι ένα παιδί μου κάποιας εταιρείας η οποία έχει μια εμπειρία πάνω στο θέμα της ορολογοποιίας. Εντάξει, έχουμε και τέτοιο ρολόι, αλλά αυτά έχουν 40-50 ευρώ. Ωραία. Είσαι τόσο δίκης εσύ. Όπα. Θέλω, λέει ο καταναλωτής, να έχει μπρασελό, ο οποίος δεν σκουριάζει, είναι ένα τσάλινος. Και δεν βγαίνει πρασινίδα όταν υδρώσουμε το καλοκαίρι, λέει ο καταναλωτής. Μάλιστα, εντάξει, έχουμε και τέτοιο, αλλά είσαι στα 60 ευρώ. Μάλιστα. Και θέλω και κάτι άλλο. Έχω δει σε μια βιτρίνα, λέει ο καταναλωτής. Αυτό είναι αλήθεια, είναι υπαρκτό. Έχω δει σε μια βιτρίνα ρολόι double fast, αντρικό και γυναικείο, όπου όταν δίνεσαι casual, το jeans σου ξέρω εγώ, το φοράς από την όψη την casual. Και αν δείχνεις επίσημο, το γυρίζεις από την άλλη όψη, ναι, οι ανάγκες είναι πολλαπλασιαζόμενες. Όταν αποκτήσω το ένα, θέλω το καλύτερο. Όταν αποκτήσω το καλύτερο, θέλω το καλύτερο του καλύτερου. Το βέλτιστο και ούτω καθεξής. Ωραία. Λοιπόν, ναι, θες τέτοιο, ναι. Και θέλω κοίτα. Θέλω ή ιαπωνέζικο, ή ελβετικό, ή κινέζικα. Τώρα γιατί.
Και ναι, αλλά έχουμε πάει στα 150 με 200. Ωραία. Αν πάρεις Rolex, είσαι εκτός οριακής χρησιμότητας. Οι αστεί, οι πλούσιοι, ξέρουν καλύτερα από τους μικροαστούς, εμάς, τι σημαίνει οριακή χρησιμότητα. Δεν θα δεις αστό να φοράει Rolex. Rolex φοράμε εμείς. Οι μικροαστοί που θέλουμε να δειχθούμε. Είμαστε εκτός οριακής χρησιμότητας. Ένα Rolex ξεκινάει από 500 ευρώ και πάει 12.000. Εσύ ξέρεις καλύτερα. Εγώ είμαι στις παλιές τιμές. Ναι, σωστό είναι αυτό που λέει. 500 δεν είναι στις Rolex. Ναι. Από 3.000. Ναι. Θυμάμαι κάτι. Θυμάμαι τη Rolex στο άγαλμα του Κολοκοτρώνη που είχα μπει μέσα και ρώταγα όταν έγραφα το διδακτορικό μου για την καταναλωτική συμπεριφορά των μικροαστών. Λοιπόν, το 2004. Το 2004 είχε με 500 ευρώ Rolex. Και όπως λέει, και 50.000. Λοιπόν, δεν πάει έτσι. Έχω λεφτά, ρε. Έλα ρε τώρα. Όχι, δεν πάει, είσαι εκτός οριακής χρησιμότητας. Είτε έχεις λεφτά είτε δεν έχεις λεφτά, όταν ξεφύγεις από την οριακή χρησιμότητα, γιατί το ρολόι σου κάλυψε την οριακή χρησιμότητα του γούστου, του χρόνου πρώτα απ' όλα, της εγκυρότητας, της αξιοπιστίας, του γούστου, διπλά λουριά, αυτά εκείνα τα άλλα, χρώματα. Α, θέλω να έχει αριθμούς λατινικούς και να μην έχει αριθμούς 1, 2, 3, 4 τους αραβικούς. Και αυτό, στα κάλυψε όλα αυτά και έφτασε στα 200 ευρώ. Εάν εσύ τώρα θέλεις να πάρεις των 500, των 1000, των 5.000 ευρώ, είσαι εκτός οριακής χρησιμότητας, αδιάφορο με το αν έχεις λεφτά, είσαι αστός ή αν είσαι μικροαστός από εμάς. Θα σας πω και κάτι που είχα διαπιστώσει όταν έκανα την έρευνά μου για το διδακτορικό μου στην καταναλωτική συμπεριφορά των μικροαστών. Ξέρετε ποιοι, μάλλον ποιες, αγοράζανε Rolex στο Κολονάκι, η πολίτρια του καταστήματος ένδυσης, Κολονάκι, ακριβά που είχα, είναι να κάθεσαι στη βιτρίνα και να γελάσει με τις τιμές. Να γελάσει για βοήθεια. Και λες ποιος τα παίρνει, ποιος. Προσέξτε. Η πολίτρια που είναι πολίτρια, δουλεύει στο κατάστημα ένδυσης, πάει και παίρνει Rolex απέναντι, πολίτρια. Και το πληρώνει με δόσεις από το μισθό της, μέχρι να το ξοφλήσει, για να ανεβάζει λίγο το πρεστίζ της, μήπως βρει γαμπρό. Κοινωνικά ανεβασμένα. Αυτές παίρνουν εκτός οριακής χρησιμότητας. Μικροαστές, έτσι είναι πιο αστός. Καταρχήν οι αστεί δεν κυκλοφορούν στην ελληνική αγορά. Για να επανέλθουμε όμως στο θέμα μας. Ο Αριστοτέλης μας λέει ακριβώς αυτό που σας διάβασα. Οδηγεί στον τοκισμό και στη δυσανάλογη παρεχόμενη περιουσιών με σταθμία, αποσκοπεί στο μέγιστο κέρδος και στον άκρατο πλουτισμό, ονομάζεται καπηλικό σύστημα χρηματιστικής και οδηγεί, λέει, στην οριακή χρησιμότητα και οδηγεί στην εκτός οριακή χρησιμότητα των αγαθών. Λέει ο Αριστοτέλης. Ξέρετε πού αποδίδεται σήμερα η οριακή χρησιμότητα, αυτή η θεωρία της οριακής χρησιμότητας? Στον Καρλ Μέτζερ. Το 2005 ο Καρλ Μέτζερ μίλησε, ο Αυστριακός οικονομολόγος Καρλ Μέτζερ μίλησε πρώτος για την οριακή χρησιμότητα. Χωρίς να πει στη βιβλιογραφία του τα στοιχεία που έχω πάρει πάνω στο τέλος. Εγώ νομίζω ότι ο Αριστοτέλης μας προτείνει και ένα μάθημα ηθικής και στα δύο συστήματα είναι ανήθικα. Σωστά. Ακριβώς. Και τα δύο συστήματα και μας δείχνει τώρα ποιο είναι το σωστό. Μας το ονομάζει μεικτή οικονομία. Λοιπόν, είναι το κοινοκτημοσύνης, το καπηλικό, έτσι, το κοινοκτημοσύνης το βγάζει έξω, το καπηλικό το βγάζει έξω, τα εντελώς αντίθετα. Το ένα βασίζεται στο έκαστο τη βάση των αναγκών του, οι ανάγκες είναι πολλαπλασιάσιμες, λέει ο Αριστοτέλης. Το άλλο βασίζεται στο έκαστο επί τη ελευθέρα βούλησή του, αυτό λέει μας οδηγεί στην εκτός οριακής χρησιμότητας αγαθών, έξω και αυτό, είναι τα δύο άκρα αντίθετα δηλαδή, και λέει οι πολίτες κάποια έχουν κοινά και κάποια όχι. Μεικτή οικονομία την ονομάζει και λέει οδηγεί στην οριακή χρησιμότητα αγαθού και στο μεικτό πολιτικό χρηματιστικό σύστημα, όπου, γιατί είπαμε χρηματιστικό το λέει, δεν το λέει οικονομικό, όπου η πολιτεία παρεμβαίνει για την εξισορρόπηση του καπηλικού συστήματος, αφήνοντας και την πρωτοβουλία την ιδιωτική, την ατομική, να
να δημιουργήσει. Δηλαδή παρεμβαίνει όταν εκτρέπεται το καπηλικό. Έτσι. Και παρεμβαίνοντας με αυτόν τον τρόπο, δημιουργείς μεν, αλλά κάτω από ένα όχι ανεξέλεκτο, όχι άκρατη επιθυμία, κάνω ό,τι θέλω, έκαψε τη διαθεραγωνισή του, αλλά με έναν τρόπο δημιουργικό, σταθερό, αργό. Αυτό δεν είναι η εκτόξευση της γραφειοκρατίας. Η γραφειοκρατία δεν πάει στο Θεό ως ένα σύστημα. Η γραφειοκρατία, να πούμε, εκτείνεται από μόνο. Ναι, να πούμε κάτι για τη γραφειοκρατία. Πώς ξεκίνησε η γραφειοκρατία και από ποιους. Η γραφειοκρατία είναι επινόηση των Ρώσων, Μπολσεβίκων, όταν έριξαν τον Τζάρο. Προσέξτε τι έγινε τότε. Ρίχνουν τον Τζάρο. Ο Τζάρος τι ήταν ο Τζάρος? Αποφασίζει όλα, έτσι. Όπως ο Λεπτά Σεμουάρα. Ναι. Λοιπόν, ρίχνοντας τον Τζάρο, αυτοί έπρεπε τώρα να αναλάβουν τα ενία της Ένωσης Σοσιαλιστικών Σοβιετικών Δημοκρατιών, μιας αχανούς έκτασης με πολλά κρατήδια. Έτσι. Λοιπόν, σύντροφε, αναλαμβάνεις, ας πούμε, το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Κάνουμε τώρα έναν καταμερισμό, έτσι. Όπα, λέει ο σύντροφος. Κορόιδα είναι. Όχι. Θέλω και υφυπουργό. Θέλω και γενικό γραμματέα. Θέλω και εκτελεστική εξουσία, διοικητικούς υπαλλήλους, οι οποίοι έχουν διευθυντή, προϊστάμενο, υπαλλήλους. Και φτιάχνει ένα οργανόγραμμα πολυπληθέστερο των απαραίτητων αναγκών, γιατί από ευθυνοφοβία τη γραφειοκρατία τη δημιούργησε η ευθυνοφοβία των τότε συντρόφων που ρίξαν τον Τζάρο και που κάτσανε κάτω να μοιράσουν την Ένωση Σοσιαλιστικών Σοβιετικών Δημοκρατιών. Δηλαδή δεν ήθελε κάποιο να πει εντάξει, εγώ αναλαμβάνω, ναι, και τελείωσε. Αυτός που αναλάβανε ήθελε να έχει πίσω του μια κουστοδία ανευθυνοϊπευθύνων, ανάλογα με την ιεραρχία, όπου τελειώνει δηλαδή η ευθύνη κάποιου να αρχίζει κάποια ευθύνη. Μπράβο, ναι, και αυτό δημιούργησε τη γραφειοκρατία. Αντίθετο τη γραφειοκρατία που δεν θα γίνει ποτέ. Γιατί κανείς δεν θέλει να πάρει την ευθύνη. Αντίθετο της γραφειοκρατίας είναι η adhocρατία. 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 Είναι το αντίθετο της γραφειοκρατίας. Adhocρατία. Κατά περίπτωση. Adhocρατία. Ετυμολογικά. Το αντίθετο της γραφειοκρατίας, σύμφωνα με το οποίο κάποιος λέει ότι ναι, εγώ είμαι υπεύθυνος για αυτό το έργο. Κοιτάξτε κάτι. Τυπικό παράδειγμα, σε ένα δικαστήριο, αν θα πας στο γενικό διευθυντή, μιλάω για δημόσια υπηρεσία, έτσι. Αν θα πας τον γενικό διευθυντή ή τον λεγόμενο διευθύνοντα σύμβουλο της επιχείρησης αυτής, και είναι δημόσια, αυτός ξέρετε τι λέει. Αν θα τον κατηγορήσεις δηλαδή για κάτι που έγινε, για ένα παιδί που σκοτώθηκε στο πολεμητήριο και που το πολεμητήριο αυτό ανήκει σε εσάς, σας φτιάχνω ένα σενάριο. Το πολεμητήριο αυτό ανήκει στην υπηρεσία σας, στην Γενική Γραμματεία Νέας Γενιάς παράδειγμα. Συνεπώς, έρχεται και ο Γενικός Γραμματέας της Νέας Γενιάς να καταθέσει. Ξέρεις τι λέει ο Γενικός Γραμματέας? Εγώ, λέει, την καταλληλότητα του, έχω βάλει υπογραφή για την καταλληλότητα του κολυμβητηρίου, λαμβάνοντας υπόψη μου ότι ο διευθυντής του κατασκευαστικού έργου της τεχνικής υπηρεσίας μου έχει πει ότι όλα είναι εντάξει και έχει πρώτα υπογράψει εκείνος. Ωραία. Διευθυντής της τεχνικής υπηρεσίας. Εσείς, κύριε, τι να πείτε? Βεβαίως. Και βεβαίως έχω βάλει την υπογραφή μου ότι όλα είναι εντάξει. Αλλά πού έχω βασιστεί και έχω βάλει την υπογραφή μου ότι όλα είναι εντάξει? Έχω βασιστεί και έχω βάλει την υπογραφή μου στους ναυαγοσώστες υπαλλήλους τους οποίους χρησιμοποιούμε, οι οποίοι κάνουν κάθε τόσο, ελέγχουν τις σωληνώσεις κλπ. Της πισίνας και μας γράφουν, ορίστε τα δελτία που έχω, του περασμένου μήνα, του προπερασμένου, και όλοι έχουν καλό. Είμαστε, έλατε και εσείς εδώ. Όταν θα πέσει η ποινή, αυτό το πράγμα επιμερίζεται. Η ποινή επιμερίζεται. Και λέει, ενώ ας πούμε θα ήταν, ξέρω εγώ, 15 χρόνια κάθεξη για τον Γενικό Γραμματέα. Όχι. Πάει 3 χρόνια για τον Γενικό Γραμματέα, άλλα 3 χρόνια. Ναι, επιμερίζεται η ευθύνη. Και στην ποινή. Άλλα 3 χρόνια για τον
διευθυντή κατασκευαστικού έργου, άλλα 3 χρόνια για τον κάθε επόπτη και κάθε αγοροσώστη, έτσι, που επιτηρούσε υποτίθεται τα παιδιά. Τα 3 χρόνια είναι όλα με αναστολή, γεια σας. Καταλάβες, η γραφειοκρατία προστατεύει αυτούς τους ηθήνοντες οι οποίοι υπογράφουν ότι είναι όλα έχουν καλώς και αποδεικνύεται μετά ότι δεν έχουν καλώς. Η γραφειοκρατία, πάρτε παράδειγμα, τα τέλη, ας πούμε, έτσι. Ξεκινάμε... Μπορεί ο μοναρχικός θεσμός να βάλει όρια στη γραφειοκρατία. Τι να κάνει Ο μοναρχικός θεσμός. Όχι μοναρχικός θεσμός, δεν θα λέγαμε, αλλά να περιορίσει τον πολυμερισμό των ευθυνών σε λιγότερα κόστη. Και άμα κάποιος υπάλληλος θα σκατώσει και εκθέσει το θέμα, να αποφασίσει για διατάξει για μονοστήρι. Αυτό. Αυτό. Αν θέσει το θέμα. αν την έχει την ευθύνη ο υπάλληλος, είτε είναι τελευταίος. Δεν έχει ευθύνη, απλά εκθέτει με τα καραγκιουζλίκια του στέλνου. Εκθέτει με τα καραγκιουζλίκια του. Το μοναρχικό θεσμό. Δεν μιλάμε για μοναρχικό θεσμό. Μιλάμε για γραφειοκρατία. Ναι. Πώς εξηγιάνει την γραφειοκρατία. Γιατί οι Εγγλέζοι έχουν γραφειοκρατία πολύ, αλλά λειτουργεί. Ναι. Δεν είναι μπουρδέλο όπως στην Ελλάδα. Ναι. Λειτουργεί γιατί ο κάθε γραφειοκράτης εντός και εκτός εισαγωγικών είναι και λήπτης αποφάσεων. Ο δικός μας δεν είναι. Ο δικός μας λέει, γι' αυτό θα πάτε στον Πολυστάμενο. Πας στον Πολυστάμενο, γι' αυτό θα πάτε στο άλλο Υπουργείο, το οποίο έχει υπευθυνότητα. Πας στο άλλο Υπουργείο, όχι, εκείνο το Υπουργείο. Ποιος σας έστειλε εδώ. Και όμως ο του δημόσιο. Στη Μεγάλη Βρετανία υπάρχει λήψη απόφασης πριν φτάσουμε στο Αν γενικό δεν λάθος, διευθυντή. τα χαρτιά δεν σώζουν τον υπάλληλο, οι εντυπώσεις μετράνε. Οι εντυπώσεις που πουλάει στο κοινό μετράνε για να φάει καμπάνα διοικητική και δεν ξέρω από τι άλλο. Ανεξάρτητα τα χαρτιά είναι εντάξει. Το πρόβλημα είναι αν τα χαρτιά είναι εντάξει, εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν ισχύει μόνο αυτό. Οι εντυπώσεις μετράνε. Ναι, ήθελα να σας πω ότι στην περίπτωση των τεμπών, που δεν την ξέρω την υπόθεση, δεν την ξέρω την υπόθεση σε λεπτομέρειες, απλώς έτσι ότι έχουμε μάθει ως μέση πολίτες ακρόαση των μέσων μαζικής ενημέρωσης, την περίπτωση των τεμπών. Ποιον μαγκώσανε πρώτο. Εκείνο τον τυπάκο, ο οποίος τα έχασε λίγη, ξέρω εγώ. Το σταθμάρχη. Ναι, μπράβο. Αυτός είναι ακόμα μέσα, έτσι. Αυτός είναι ακόμα μέσα. Και με την πίεση που δέχτηκαν από την κοινή γνώμη, το σύλλογο των γονέων κλπ. Με όλα αυτά έχουν φτάσει φτάσαν στο να κάνουν άρση ασυλίας του Υπουργού. Έτσι δεν είναι. Και να έχουν τώρα κάπως. Πρόκειται να. Ναι, νομίζω ότι πρόκειται να πάει δικαστικά ο Καραμαλής. Έτσι. Αλλά αυτή η ευθύνη έχει επιμεριστεί στον υπάλληλο που δεν ήξερε. Στους άλλους που τρώγανε σουβλάκια ή που φύγαν νωρίτερα από την ώρα που έπρεπε και που ήταν πιο έμπειροι από εκείνον τον υπάλληλο, την κάνανε δηλαδή. Στον άλλον που έλεγε από την περιοχή τάδε ότι όλα καλά και δεν έδινε λεπτομέρειες και έφευγε το τρένο. Δηλαδή, επιμερισμός της ευθύνης σε μια ποινή που μπορεί να είναι κάθριξη ή ισόβια, γίνεται 3 χρόνια καθένας, 4 χρόνια αναστολές, εφέσεις, γεια σας. Είναι και η πολυνομία. Είναι και η πολυνομία βεβαίως, που λέει ο λαός φτιάξει ένα νόμο να ισχύουν οι νόμοι, έτσι. Γιατί αυτή περιπτώσει η γραφειοκρατία ξεκινάει από την ευθυνοφοβία, έτσι, κάποιον να πει ναι, εγώ το έκανα και εγώ παίρνω την ευθύνη. Τι να πάρει την ευθύνη όταν είναι απλά υπάλληλος. Εάν είναι αποδεδειγμένο ότι έχει άλλες οδηγίες και αυτός εκτρέπεται των οδηγιών και κάνει ό,τι Κοιτάνε θέλει. τα χαρτιά τους και πάλι δεν λειτουργεί τίποτα, επειδή όλοι κοιτάνε τα χαρτιά τους, τις οδηγίες. Κατάλαβα. Το θέμα μας είναι η οικονομία. Η μεικτή οικονομία ακούγεται καλή, ξέρω εγώ, και το κράτος παρεμβαίνει και το καπιτalisμό ξέρω εγώ είναι τόσο καλό. Ναι, μια στιγμή να το Αλλά εξηγήσουμε. δεν είναι πανάκια, γιατί έχει κόστος. Έχει κόστος. Δεν είναι τίποτα Στην πανάκια. κολεκτίβα πάει. Να το εξηγήσουμε λίγο το μεικτή οικονομία. Πώς το καπιταλικό εννοεί και σύστημα έχει πώς είναι. παγιωμένο. Η μεικτή οικονομία σου λέει ότι πρέπει να βάλεις φόρο προστιθέμενης αξίας στα προϊόντα, γιατί αυτό ωφελεί λογιστικά και την παραγωγή και το κατασκευαστικό έργο. Δεν μπορεί να βάζει σε κάθε τομέα παραγωγής και φόρο και σε κάθε τομέα παραγωγής και φόρο. Βάλε ένα φόρο προστιθέμενης, γι' αυτό το λέει φόρο προστιθέμενης αξίας. Και ήρθε εδώ το 1986 με τον Τζοβόλα. Φόρος προστιθέμενης αξίας, ΦΠΑ ήρθε με τον Τζοβόλα το 1986 εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν, βάλε ένα φόρο προστιθέμενης αξίας
Δεν λέει βάλε φόρο προστιθέμενης αξίας 24% σε μία αξία η οποία είναι πολύ λιγότερη και θα πρέπει ο φόρος να είναι ο μισός. Δεν λέει αυτό. Το φόρο καταρχήν προστιθέμενης αξίας, δεν θυμάμαι αν το έχουμε πει εδώ σε κάποια ομιλία μας, το φόρο προστιθέμενης αξίας τον είχε επινοήσει ο Λίγδανης, ο Ναξιώτης, οικονομολόγος της εκστρατείας του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Λίγδανης ο Ναξιώτης, την άξου, οικονομολόγος της εκστρατείας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, είχε επινοήσει το φόρο προστιθέμενης αξίας, όχι, τον είχε επινοήσει για να διευκολύνει την παραγωγή, τα στάδια παραγωγής, γιατί τι γινόταν πριν το φόρο, είπαμε αυτό. Ξεκίναγε κάτι από το πρωτογενή τομέα παραγωγής, πήγαινε στο δευτερογενή. Ο δευτερογενής το σχηματοποιούσε μέχρι ένα σημείο, βάζανε και φόρο. Συνεχίζονταν η εξέλιξη του προϊόντος αυτού. Σχηματοποιείται σε μια δεύτερη φάση, ξανά φόρο. Λοιπόν, ο Λίγδανης επινόησε και πρότεινε ένας φόρος που θα τον λέμε προστιθέμενης αξίας και θα μπαίνει στο τέλος. Το 1956, αυτό τον είχε επινοήσει ο Λίγδανης, είπαμε έτσι, στην εξαρτησία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Το 1956 η Ευρώπη, οι τρεις ευρωπαϊκές χώρες, τρεις ήταν τότε, Αγγλία, Γερμανία, Γαλλία, ζήτησαν από τον οικονομολόγο Νίλσεν και την παρέα του, το γραφείο, να τους βρει ένα φόρο, δηλαδή ξανανακάλυπταν την Αμερική αυτή τώρα, έτσι. Αυτό που ήξερε ο Λίγδανης ο Ναξιώτης, το επινόησαν, το σκέφτηκαν οι τρεις μεγάλοι της Ευρώπης το 1956 και του ζήτησαν να βρει έναν τρόπο να μπαίνει ο φόρος στο τέλος. Ο συγκεκριμένος, βεβαίως, μελέτησε, διάβασε, βρήκε να πούμε το Λίγδανη, βρήκε τα πάντα, το έκανε. Ο φόρος προστιθέμενης αξίας από μόνος του είναι για ωφέλιμους λόγους. Δεν είναι για να βάζεις εσύ τριπλάσιο, τετραπλάσιο φόρο προστιθέμενης αξίας σε ένα προϊόν, γιατί θέλεις να μαζέψεις φόρους και να αγκομαχά και να δυσανασχετεί ο καταναλωτής. Δηλαδή, μην κατηγορούμε το φόρο προστιθέμενης αξίας, να κατηγορούμε το ποσό που μπαίνει ως φόρος προστιθέμενης αξίας. Γιατί, αυτή περιπτώσει, το μεικτό οικονομικό σύστημα σου λέει αυτά τα πράγματα, αλλά είναι υπέρ της ατομικής ιδιοκτησίας, λέει, για την οποία ο κάθε ιδιοκτήτης αποφασίζει για την περιουσία του, εξασφαλίζει αυτάρκεια, λέει ο Αριστοτέλης, συμβάλλει στην ελευθερία του ατόμου ως προς τις δικές του επιλογές, λέγει είναι ευχαρίστηση να θεωρεί κάποιος πως κάτι του ανήκει, χωρίς αυτό να σημαίνει πως είναι εγωιστής. Αθήνα 5ος αιώνας και 4ος αιώνας π.Χ. χρονολογίας. Κι όμως η επινόηση του μεικτού οικονομικού συστήματος αποδίδεται κακώς στον Άγγλο οικονομολόγο John Keynes. Το επινόησε ο Καρλ Μέτζερ την οριακή χρησιμότητα και ο John Keynes το μεικτό οικονομικό σύστημα, ενώ αυτά τα έχει πει ο Αριστοτέλης. Λοιπόν, το μεικτό οικονομικό σύστημα, όπως λέει ο φίλος, δεν είναι πανάκια βεβαίως, αλλά είναι καλύτερο από το καπηλικό και καλύτερο από. Υπάρχουν αντιρρήσεις και καλύτερο. Πώς? Ναι, εντάξει. Ναι, λέμε τώρα για τα οικονομικά του Αριστοτέλη. Έτσι, βεβαίως μπορεί ο καθένας να θεωρεί, κάποιος καταρχήν μπορεί να θεωρεί ότι το καπηλικό σύστημα είναι το καλύτερο. Ή κάποιος άλλος την οκτημοσύνη. Θα ήθελα να ακούσω τον κύριο που έχει αντιρρήσει πάνω σε αυτό. Σε ποιο θέμα? Είπαμε ότι το μεικτό σύστημα οδηγεί στη γιγάντωση της γραφειοκρατίας. Και παραδείγματος μπορεί και το καπηλικό σύστημα να έχει γραφειοκρατία, όπως και το καπηλικό δεν έχει πολύ γραφειοκρατία, γιατί. Το καπηλικό υπάρχει υπεύθυνος που παίρνει αποφάσεις. Ναι, το άλλο σύστημα. Το κοινοκτημοσύνης έχει πολύ γραφειοκρατία. Έχει πολύ περισσότερη γραφειοκρατία. Γιατί είπαμε από ποιους επινοήθηκε η γραφειοκρατία. Ναι, ναι. Λοιπόν, δηλαδή. Λοιπόν, θέλω να επιμείνω λίγο. Το καπηλικό σύστημα έχει υπεύθυνους που παίρνουν αποφάσεις, αντιδρά πιο γρήγορα και θα ρίχνει την καινοτομία. Και θεωρείς ότι δουλεύει καλύτερα? Ναι, γιατί όταν όλα ακολουθούν τα χαρτιά τους, κοιτάνε τα χαρτιά τους, τις επιτροπές τους, τις άδειές τους, είναι δύσκολο να κάνεις κάτι. Ο καθένας μπορεί να έχει και διαφορετική άποψη. Ναι, το θέμα είναι να τεκμηριώνεις. Έχει δίκιο. Ότι υπάρχει υπεύθυνος λήψης αποφάσεων. Ναι, έχει δίκιο. Προωθείται η καινοτομία. Μπορούμε να πούμε και το εξής. Οι Λάκωνες και οι Μακεδόνες. Οι Μακεδόνες από Φίλιππο, Αλέξανδρο κλπ. Και δεν τους συμπαθούσα καθόλου οι Αθηναίοι. Ολιγαρχικοί,
αριστοκρατία. Αριστοκρατία. Έτσι, οι 8 διοικούσαν. Δεν είχαν να ρωτάνε το λαό για να ψηφίζουν. Άρα ήταν λήπτες αποφάσεων, δεν το συζητώ. Από άψη λήψη αποφάσεων, ναι. Από άψη οικονομικής εκτράχυσης όμως, εντάξει. Εδώ το έχω και σε πίνακα το παράδειγμα. Είπαμε οι δύο ομιλίες, η σημερινή και η ευριανή, είναι εδώ. Σας έχω πουκάμισο 40 ευρώ, κόστος 40 ευρώ, προσδοκόμενη συνολική χρησιμότητα, προσδοκώ να πάρω δηλαδή 3 μονάδες οριακή χρησιμότητα. Που τις δίνει. Τελική οριακή χρησιμότητα 3 μονάδες. Πουκάμισο 50 ευρώ, ανεβαίνει τώρα, προσδοκώ 4 μονάδες να πάρω χρησιμότητα. Μου δίνει 3,5. Δηλαδή καθώς ανεβαίνω στην τιμή και προσδοκώ χρησιμότητα περισσότερη, αφού πληρώνω ακριβότερα, η τελική οριακή χρησιμότητα δεν πηγαίνει ανάλογα, πηγαίνει δυσανάλογα. Πουκάμισο 60 ευρώ, προσδοκώ 4,5 μονάδες οριακή χρησιμότητα, μου δίνει 3,75. Πουκάμισο 70 ευρώ, προσδοκώ 4,75, μου δίνει 3,80. Πουκάμισο 80 ευρώ, προσδοκώ 4,5 μονάδες, μου δίνει 3. Έφυγες δηλαδή. Άντε γεια, μου λέει η οριακή χρησιμότητα. Ενώ πληρώνω 80 ευρώ. Ουσιαστικά νομίζω ότι στην πώληση αυτό λέγεται υπεραξία προϊόντος, έτσι. Ναι. Αυτοί που ζητάνε είναι υπεραξία. Μπορεί να δει το ίδιο πράγμα, το ίδιο παπούτσι, Ναι. και ο άλλος επειδή βάζει replay επάνω να το ζητάει Μπράβο, σωστά. 500% επάνω. Σωστό. Κοιτάξτε κάτι. Δεν είναι κακό, κοιτάξτε, δεν είναι κακό εμείς ως καταναλωτές μερικές φορές να ξεφεύγουμε από την οριακή χρησιμότητα ενός αγαθού. Και συναισθηματικούς λόγους, για λόγους εγωκεντρικούς. Δεν είναι κακό. Ξέρε όμως, ότι ξέφυγες από την οριακή χρησιμότητα με αυτή την αγορά που έκανες. Ξέρε το μόνο, τίποτα άλλο. Αν το ξέρεις, έχεις κατά 50% λύσεις στο πρόβλημα της οριακής χρησιμότητας. Έχω κάνει και εγώ αγορές εκτός οριακής χρησιμότητας. Βεβαίως το έχω κάνει. Το ξέρα όμως εκείνη τη στιγμή. Ότι αυτό που κάνω τώρα είναι εκτός οριακής χρησιμότητας, αλλά το κάνω για να ικανοποιήσω το εγώ μου. Είμαι στο 5ο στάδιο του Μάσλοου, δίθεν του Μάσλοου. Ο Επίκουρος το είχε αναφέρει, της ιεράρχησης των ανθρωπίνων αναγκών. Πρώτο στάδιο, λέει ο Μάσλοου το 1964, άλλος κλέφτης επινοήσεων των Ελλήνων. Λέει ο Μάσλοου το 1964, οποιοδήποτε βιβλίο, διοίκηση επιχειρήσεων πάρετε, marketing, ΙΕΚ, πανεπιστημίο, οτιδήποτε. Ποιος ανακάλυψε την πυραμίδα ανθρωπίνων αναγκών? Ο Μάσλοου. Αβραάμ Μάσλοου. Το 1964, την πυραμίδα ανθρωπίνων αναγκών. Ο Μάσλοου λοιπόν, αυτό είχα μάθει και εγώ στο πανεπιστήμιο. Ο Μάσλοου λοιπόν όντως φτιάχνει μια πυραμίδα, βάζει κάτω-κάτω τις βασικές ανάγκες. Πείνα, δίψα, ανάπαυση. Στο δεύτερο επίπεδο βάζει τις ανάγκες ασφάλειας. Σπίτι, μια αποταμίευση. Στο τρίτο επίπεδο βάζει τις ανάγκες κοινωνικότητας, συναναστροφής με τους άλλους. Στο τέταρτο επίπεδο βάζει τις ανάγκες του εγώ. Εκεί δηλαδή για λόγους εγωτιστικούς μπορεί να κάνεις αγορές εκτός οριακής χρησιμότητας για να ικανοποιήσεις τον εγώ σου. Και είναι ανθρώπινο. Και στο πέμπτο στάδιο βάζει τις ανάγκες αυτοπραγμάτωσης και εσωτερικής ενόησης. Φιλοσοφία. Ποιος είμαι εγώ, τι θέλω εδώ και τι γυρεύω. Αυτό το βάζει στην κορυφή. Στην κορυφή. Το οποίο τρίγωνο μικραίνει, έτσι. Δηλαδή δεν φτάνουν όσο ανεβαίνεις, όλο και λιγότεροι φιλοσοφούν όσο ανεβαίνεις. Ποιος είναι εδώ, Μάσλοου, Αβραάμ Μάσλοου, 1964. Εξετάζει το πανεπιστήμιο κλπ. Πάρε το διαδέρφεις να τους στέλνεις, να δεις από που τα έχει αντιγράψει, από τον Επίκουρο τα έχει αντιγράψει, ακριβώς. Απλώς ο Επίκουρος δεν τα βάζει σε πυραμίδα. Λέει πρώτον βασικές ανάγκες, δεύτερον. Έτσι. Ο Μάσλοου όμως δεν γράφει πουθενά στη βιβλιογραφία του. Είναι λίγο. Επίκουρος. Βιβλιοτάδε. Λοιπόν, γιατί το πάω αυτό τώρα? Ναι, γιατί έλεγα ότι εκτός οριακής χρησιμότητας προϊόντα έχουμε κάνει αγορές τέτοιες. Είτε γιατί είμαστε στη φάση της ικανοποίησης του εγώ, και δεν είναι κακό. Είτε γιατί και πιο κάτω. Δηλαδή, ο άλλος πρώτα αγοράζει το μπρελό του αυτοκινήτου, πού θα αγοράσει?
στη συνέχεια. Παράδειγμα λέω. Λοιπόν, εντάξει. Ξέρω όμως ότι κάνεις ενέργειες εκτός ιδιωτικής χρησιμότητας. Και σταμάτα να σκέφτεσαι ότι αγοράζω ανάλογα με τα λεφτά που έχω. Όχι, μην το πηγαίνεις έτσι. Θα αγοράζεις με βάση τι μου δίνει ρε αυτό το προϊόν. Αυτό εδώ το τραπεζομάτι. Τι μου δίνει το συγκεκριμένο. Τι μου δίνει. Η ποιότητά του είναι τέτοια, ας πούμε, που δεν χρειάζεται, λέω εγώ τώρα παράδειγμα, δεν χρειάζεται σιδέρωμα. Ξέρω εγώ. Λύσιμο θα χρειάζεται να πες κάτι, σιδέρωμα δεν είναι. Πολύ ωραία. Έχει ένα χρώμα πορφυρό το οποίο μπορώ να χρησιμοποιήσω και να το βάλω και μου αρέσουν και αυτά τα τετράγωνα. Ωραία. Εντάξει. Πόσο έχει αυτό? Έχει 20 ευρώ. Εντάξει. Πάρ' το. Ναι, αλλά υπάρχει τέτοιο με 200 ευρώ. Γιατί από κάτω έχει και μια ταμπελίτσα που είπες λίγο πριν. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν, και πας και παίρνεις εκείνο. Είσαι εκτός ιδιωτικής χρησιμότητας. Εγώ να πω κάτι άλλο. Πες εδώ στο τραπεζομάτι κάνει 19 ευρώ. Και το βλέπω εγώ και έχω μόνο 20 ευρώ στη τσέπη μου. Μου φάνει πολύ ακριβό. Αν όμως έχω 100 ευρώ στη τσέπη μου, μου φάνει φθηνό. Ναι. Μιλάς για την τσέπη σου εκείνη την ώρα Ναι. ή μιλάς για την οικονομική σου κατάσταση? Για την οικονομική κατάσταση. Για την οικονομική κατάσταση του καθενός. Γιατί μην το πάρεις. Ναι, εγώ που θα έχω 19 θα μου φανεί ακριβό και δεν θα το πάρω. Ναι. Κάποιος άλλος που έχει λεφτά θα το δει με 19 ότι είναι φθηνό Ναι. και θα το πάρει. Ναι, μην το πάρεις και ας το πάρει ο άλλος. Εκείνο που ενδιαφέρει, είτε εσένα που δεν το παίρνεις, είτε εκείνο που θα το πάρει, είναι να ξέρει ποια είναι η οριακή του χρησιμότητα. Εσύ δεν το παίρνεις γιατί δεν έχεις να δώσεις τα 20. Ωραία. Καλά, εδώ τώρα θα σου έλεγα κάτι άλλο, το οποίο πρόσεξε, αν θες να φιλοσοφήσουμε. Εάν εσύ, έτσι όπως σε βλέπω, ή εγώ, ή αυτός, έχουμε κάποια ηλικία, μας αρέσει κάτι, το θέλω, μας αρέσει. Και κάνει 20 ευρώ και δεν μπορούμε να το πάρουμε, γιατί έχουμε κάνει λάθος στη ζωή. Δεν είναι Έτσι είναι. Εγώ αυτό το έχω ζήσει. Το έχω ζήσει πάρα πολύ. Όταν ο άλλος είναι 50 ετών, παράδειγμα, σου φέρνει. Είναι 50 ετών, 45 ετών, 65 ετών, όχι 20, και δεν μπορεί να αγοράσει ένα βιβλίο που έχει 20 ευρώ. Που το θέλει όμως, έτσι, όχι να το αγοράσει και να το αγοράσει. Ή μια γραβάτα που έχει 20 ευρώ. Δεν σου λέω να αγοράσει μια τηλεόραση των 5.000. Κάτι έχει κάνει. Είσαι 50 χρονών. Δεν μπορείς να αγοράσεις κάτι που το θέλεις και που έχει 20, 30, 15. Δεν μπορείς. Κάτι έχεις κάνει λάθος στη ζωή σου. Γεια σας. Δεν έχει συζήτηση αυτό. Αυτό δεν έχει συζήτηση. Αυτό που λέτε όμως, όταν είσαι σε ηλικία άνω των 65 ετών και παίρνεις μια σύνταξη και θες να το αγοράσεις που λες πολύ. Εκεί που έχεις κάνει λάθος. Συγγνώμη, έφτασε 65 ετών. Θα σου απαντήσω αμέσως. Με οικονομική σκέψη. Έφτασε 65 ετών και περιμένεις να ζήσεις από τα 700 ευρώ σύνταξη. Τι έχεις κάνει πριν, παιδί μου? Δεν έχεις καμία αποταμίευση. Δεν έχεις κάποια περιουσία. Δεν έχεις κάνει κάτι άλλο. Πάλι κάτι έχεις κάνει λάθος. Και εδώ ξέρεις, πρόσεξε, δεν έχουμε να κάνουμε εδώ ασθένειες και διάφορα συμβάντα. Αυτά συμβαίνουν σε όλους. Όπως σου είπα, ένας 20άρης, του αρέσει κάτι, το βλέπει σε μια βιτρίνα και δεν έχει τα 20 ευρώ. Είναι εντάξει. Δεν μπορείς να πεις κάτι έχει κάνει λάθος. Τι κάτι έχει κάνει λάθος. Όταν λέει. Εσύ και ο ίδιος. Εσύ κατάλαβες τι λέω, δεν το προσωπικό. Πρόσεξε, υπάρχουν δηλαδή πολλές απαντήσεις για κάποια θέματα που είναι πίσω από αυτό που φαίνεται. Γιατί αυτή την περιπτώσει και για να συνεχίσουμε. Να κάνουμε ένα διάλειμμα ή είναι νωρίς? Τελειώνουμε. Κάνουμε διάλειμμα, να κάνουμε διάλειμμα. Τι, θα κάνουμε διάλειμμα για να τελειώσουμε. Για να τελειώσουμε, να το τραβήξουμε λιγάκι. Θέλετε διάλειμμα? Νομίζω ότι θα χαθεί ο ηρμός. Νομίζω πως θα χαθεί ο ηρμός, αν είναι να ολοκληρωθεί. Όχι, ο ηρμός όπως μην κάνετε, εσάς μην... Και το δικό μας τον ηρμό. Εμείς θα το τελειώσουμε νωρίς, γιατί... Ωραία. Είναι 9, αρχίσαμε... Όποιοι θέλουμε να κάτσουμε για να συνεχίσουμε τη συζήτηση, καθόμαστε. Κυρία Βίκη, σας ευχαριστώ. Λοιπόν, για κοιτάξτε τώρα κάτι άλλο που έχουμε σχέση με την οικονομία και που λέει ο Αριστοτέλης. Οι νόμοι δεν πρέπει να αλλάζουν συχνά
λέει ο Αριστοτέλης. Γιατί αυτό κάνει τους πολίτες να μην τους υπολογίζουν. Η εύκολη και μιλάει για τα οικονομικά πάντα, έτσι, τη χρηματιστηριακή. Η εύκολη και αβασάνιστη μεταβολή των νόμων συντελεί στην εξασθένιση της δύναμής τους. Λέει. Εδώ θα σας πω ένα πολύ μικρό παράδειγμα. Ότι οι φορολογικοί νόμοι οι δικοί μας αλλάζουν τόσο συχνά που είτε ο ομογενής που έρχεται εδώ τρελαίνεται και φεύγει τρέχοντας, έρχεται εδώ με σκοπό να επενδύσει δηλαδή. Και το ένα καλοκαίρι κάνει έρευνα και το άλλο καλοκαίρι έρχεται να επενδύσει και βλέπει ότι δεν υπάρχει τίποτα από αυτά που ήξερε. Είτε οι λογιστές είναι τρελαμένοι. Έτσι, από την πυκνή συχνή αλλαγή των φορολογικών νόμων. Λοιπόν, και λέει τώρα, διαφάνεια και λογοδοσία των πολιτικών. Παράδοση δημοσίου χρήματος με αντιπροσωπεία πολιτών. Καλά. Αφιλοκερδής άσκηση πολιτικών εξουσιών. Ανεξάρτητη αρχή για τον έλεγχο των δημοσίων λογαριασμών. Έχουμε πει τώρα. Ναι. Ξέρετε, σε αυτές μήπως είναι πιο πρακτικές. Δεν είμαι σίγουρος. Μην κάνετε χαρακτηρισμούς. Άνηση κατανομή πλούτου σημαίνει ότι οι πολύ εύποροι τείνουν στην αλαζονία και την απατεωνία και οι πολύ φτωχοί τείνουν στην εγκληματικότητα και την μικροαπατεωνία. Για την οικονομική πρόοδο, λέει, απαιτείται ευάριθμη και εκπαιδευόμενη μεσαία τάξη, ώστε να υπάρχει αντιρρόπηση των υπέρμετρων αξιώσεων των άκρων. Δηλαδή των ουραγών της κοινωνίας. Ναι. Προσέξτε τώρα κάτι άλλο που λέει εδώ πέρα, που έχει σχέση με την οικονομία. Μιλάει για τα δημογραφικά χαρακτηριστικά και λέει όταν τα δημογραφικά χαρακτηριστικά των κατοικούντων την πόλη διαφέρουν πολύ μεταξύ τους, πολυπολιτισμικότητα, δυσκολεύεται η διοίκηση της πόλης, καταγωγή, γλώσσα, θρησκεία, καθώς και περί όμεμο, ομόγλωσσο, ομότροπο, ομόθρησκο. Δυσκολεύεται η διοίκηση της πόλης. Τι να κάνεις τώρα με αυτόν εδώ, ο οποίος τη γυναίκα που έχει έρθει από την Αφρική και που τη γυναίκα ή την ανθρώπινη ζωή την υπολογίζει όπως τα ζώα, γιατί είναι έτσι η κουλτούρα του. Έτσι. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Λέει ομόθρησκο το αρχαίο κείμενο. Όμεμο, ομόγλωσσο, ομότροπο, ομόθρησκο. Το αρχαίο κείμενο χρησιμοποιεί τη λέξη ομόθρησκο. Όχι, το ομόθρησκο το βάζω εγώ εδώ. Για να καταλαβαίνει ο κόσμος. Ναι, δεν υπάρχει αυτή η λέξη. Συμφωνώ. Υπάρχει μόνο από τους Θράκες. Ναι, που είναι μια άλλη λειτουργία. Όμεμο, ομόγλωσσο, ομότροπο. Ναι. Και εδώ το λέει στα αρχαία. Ναι, και τον. Και το λέει των απήχηση των κοινών των Ελλήνων θεών την ίδια. Εντάξει, εγώ το βάζω ομόθρησκο εδώ για να καταλαβαίνω. Ναι, αλλά δεν υπάρχει. Όχι, απλά διευκρίνηση. Μα κοίταξε και εδώ γράφω. Ρωμαϊκή, Βυζαντινή και Μεσονική εποχή. Δεν υπάρχει Βυζαντινή εποχή. Δεν υπάρχει Βυζάντιο. Μέσα το εξηγώ βέβαια, έτσι. Δεν υπάρχει Βυζάντιο ούτε πολιτισμό Βυζαντίου. Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν. Το Βυζάντιο ήταν έδαφο. Βεβαίω. Διάβασα κάποια παλιά ρώσικα σλαβικά αρχεία, τα οποία αναφέρουν του πολέμου που γινόντουσαν μεταξύ των Ελλήνων, των Βυζαντινών, να το πω έτσι απλά, ή τη Ανατολική Ρωμαϊκή. Πουθενά δεν αναφέρεται Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ούτε Βυζάντιο. Αναφέρεται συγκεκριμένα μεταξύ Ελλήνων και Σέρβων, μεταξύ Ελλήνων, Γκρίτσκο ή Ρώσο, Γκρίτσκο ή Σέρβσκο. Δηλαδή τους πολέμους αναφέρει μεταξύ Ελλήνων και Σέρβων, Ελλήνων Ρώσων. Δηλαδή τα κείμενα αυτά είναι πολύ παλιά, το 1200, 1100, δεν υπάρχει ξανά Βυζάντιο. Δεν υπάρχει Βυζάντιο, δεν υπάρχει σίγουρα. Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ελληνικά Ιμπέρια. Ναι. Δεν αναφέρει πουθενά Βυζαντινή ούτε Ανατολική Ρωμαϊκή. Και πιστεύω ωραία πληροφορία. Ανατολική Ρωμαϊκή είναι ευέβημα της Εκκλησίας και το Βυζάντιο μεν, επειδή είχε συρρυκνωθεί αυτοκρατορία, είχε μείνει Κωνσταντινούπολη και πέρυσι αυτού, το Βυζάντιο μεν ήταν το όνομα της πόλεως από το 1660 από τον Βίζα. Ναι, το Βίζα. Σωστά. Αλλά η περιοχή συνεχίζει το να ονομάζεται Βυζάντιο. Παρόλο που το όνομα της πόλεως ήταν Κωνσταντινούπολη λόγω του Μεγάλου Κωνσταντίνου κλπ. Και επειδή είχε συρρυκνωθεί, είχε μείνει δηλαδή η περιοχή του Βυζαντίου, όπως λέμε η Αττική, ας πούμε, η Αθήνα και η Αττική. Γι' αυτό ονομάζονταν Βυζάντιο πλέον ως συρρυκνωμένη περιοχή. Αυτά τα ξέρω. Εκείνο που δεν ήξερα είναι αυτό που είπες. Ναι.
περί Σέρβων και Έχω Ελλήνων. στοιχεία γι' αυτό Δεν που δεν αναφέρεται Βυζάντιο. Συγγνώμη, αυτό πάνω. Σε ποια βιβλιογραφία αναφέρεσαι? Δηλαδή, Ιστορικά στοιχεία που αναφέρεται για πολέμους μεταξύ των Βυζαντινών και Ρώσ και των Σέρβων και λοιπόν. ναι, σε ποια γλώσσα? Στα Σλάβικα. Στα Σλάβικα. Ναι. Ναι. Ναι, Οκ. αναφέρει ως Γκρίσκα, δηλαδή ελληνική αυτοκρατορία. Μεταξύ Ελλήνων δεν αναφέρει τη λέξη Βυζάντιο ή. Το 1200 είχαν έρθει αυτοί. Ναι. Το 600. Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς χρονολογίες, Το αλλά 600. τα έχω ψάξει, τα έχω βρει. Ναι, Είναι πολλές σε- πηγές. σε άλλη γλώσσα μπορεί να αναφέρεται ως ελληνική. Γιατί εννοείται ότι μιλούσαν ελληνικά, ήταν πλέον η... Όχι, και αναφέρεται ελληνική αυτοκρατορία. Ναι, αυτό Ναι. λέω. Σε άλλη... Δεν αποκλείεται αυτό. Ναι, ναι, δεν αποκλείεται. Σε άλλη γλώσσα όμως. Σε άλλη... Δεν έχει σημασία. Και έχει οι Ευρωπαίοι σημασία. το ίδιο. Έχει σημασία γιατί οι ξένοι έτσι το βλέπουν. Να συνεχίσουμε για την οικονομία του χρόνου. Ναι. Πάντως ήταν καλή η πληροφόρηση αυτή και ευχαριστώ. Θα είμαι εδώ. Και κοιτάξτε τώρα, είπαμε, ένα, λέει όταν τα δημογραφικά χαρακτηριστικά είναι ποικίλια και πολυάριθμα. Πρώτον, όταν διαφέρουν πολύ μεταξύ του, δυσκολεύεται η διοίκηση τη πόλη. Καταγωγή, γλώσσα, θρήσκευμα, καθώ και περί όμοιμου, ομόγλωσσου, ομότροπου, ομόθρησκου. Δεύτερον, κινδυνεύει η τάξη και η ευνομία, λέει ο Αριστοτέλης. Ίσον εγκληματικότητα. Το ίσον εγκληματικότητα το έχω βάλει εγώ. Όταν μου λέει κινδυνεύει η τάξη και η ευνομία, ίσον εγκληματικότητα. Αλλοιώνεται η σύνθεση του πληθυσμού, πράγμα που σημαίνει ότι διευκολύνεται η συμμετοχή των ξένων στην πολιτική ζωή. Συνεπάγεται η νόθευση του πολιτεύματος. Και τελευταίο, αυξάνεται ο αριθμός των φτωχών ίσον εξέγερση. Το εξήγηση το έχω βάλει εγώ. Όταν αυξάνεται ο αριθμός των φτωχών. Λογικό. Έτσι, δεν θυμάστε με το Λουδοβίκο. Λέει, γιατί φωνάζουν αυτοί, λέει η. Δεν έχουμε ψωμί. Ναι, λέει, δεν έχουν, λέει, και γιατί δεν τους γίνεται παντεσπάνι. Αυτό το είπε η Αντουάνετ. Η Αντουανέτα είχε μάθει στο παντεσπάνι και λέει, δεν παντεσπάνι. Γιατί φωνάζουν αυτοί, είχαν εξηγερθεί οι φτωχοί. Λοιπόν, όταν τα δημογραφικά χαρακτηριστικά είναι ανεπαρκή τώρα, μικρού πληθυσμού, και από αυτό πάσχουμε. Λέει, χάνεται η αυτάρκεια της πόλης, δηλαδή η δυνατότητα ικανοποίησης αναγκών μερικά της μέσα. Μειώνεται η ισχύ της πόλης, η ισχύ της πόλης είναι των εχθρών. Και κλείνω λέγοντας, δικό μου τώρα το συμπέρασμα εδώ, το οποίο εσείς το κρίνετε. Πόσες και ποιες εκ των ανωτέρων οικονομικών υποδείξεων του Αριστοτέλη πληρούνται σήμερα? Μήπως δίνεται προτεραιότητα στη γεωργία και στα προϊόντα της οικείου προσώπου γης? Όχι. Τουναντίον ο πρωτογενής τομέας παραγωγής έχει καταληφθεί. Μήπως η ελληνική βιοτεχνία καταλαμβάνει τη δεύτερη θέση σπουδαιότητας όπως λέει ο Αριστοτέλης? Όχι. Η ελληνική βιοτεχνία και η βιομηχανία είναι καταρακωμένη ως ανύπαρκτη. Μήπως κατά την απόκτηση των διαφόρων αγαθών λαμβάνεται υπόψη η οριακή τους χρησιμότητα από τους αγοραστές, ώστε να μην καταβάλουν ποσά δυσανάλογα της χρησιμότητας που μπορεί να τους πάει το όποιο προϊόν? Όχι. Ο όρος αυτός είναι εκπαιδευτικά άγνωστος στους πολίτες αγοραστές, συνειδητά και υποσυνείδητα η οριακή χρησιμότητα. Μήπως δόθηκε έμφαση από την πολιτεία στα συγκριτικά πλεονεκτήματα των ελληνικών προϊόντων που λέγαμε? Όχι, διότι μετά την είσοδο της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση απαγορεύτηκε η προβολή των προϊόντων στα οποία υπήρχε συγκριτικό πλεονέκτημα, προστοϊφαντουργία, υποδηματοποιία, λάδι, παράγωγα και άλλα. Με αποτέλεσμα να μην είναι ούτε ανταγωνιστικά στη διεθνή αγορά. Πώς λοιπόν να μείνει η χώρα σε διαρκή και μόνιμη οικονομική κρίση? Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνατε. Ευχαριστούμε πολύ, Δάρκελα. Σήμερα η οικονομία πλησιάζει